Κοντά μας ο Βραζιλιάνος ο Φάρλι Ρόσα, πρώτη συμμετοχή σήμερα, μπήκε σαν αλλαγή. Παρ' όλα αυτά και σημείωσε τον γκολ. Ικανοποιημένος από αυτά τα λεφτά που έπαιξες? Φάρλι Ρόσα is close to us. You getting as a change. Are you satisfied? You scoring, are you satisfied of inside? Yes, of course. I'm so happy for scoring my first goal in Panathinaikos and to help the team. And I think I work too much for this moment. But the important is one team and us together, you know. And I'm happy. I hope this moment can repeat more times. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που σκόραρα για μένα και για την ομάδα. Δουλεύω πάρα πολύ και δούλεψα πάρα πολύ για αυτή τη στιγμή και είμαι πολύ ευτυχισμένος γι' αυτό. Είναι ευχαριστημένος από τη διαμονή του στο Αγρίνιο μέχρι τώρα και δεν μιλάω μόνο για την ποδοσφαιρική του διαμονή αλλά και για τη ζωή που κάνει εδώ στο Αγρίνιο. Are you happy from staying here in Αγρίνιο? Not only for football, as and for society here, for local society. Yeah, I'm happy to come to Panathinaikos. I'm happy in Agrino. It's a good city, and I feel good. And the first months, I feel a little bit stressed, and I feel a little bit tired. But now I think is the time for change, for be strong and be more happy and enjoy the team, enjoy the city. Είμαι πολύ ευτυχισμένος, μου αρέσει πολύ εδώ στο Αγρίνιο, μου αρέσει η πόλη. Στην αρχή ήμουν λίγο στρεσαρισμένος, αλλά τώρα είμαι πολύ καλύτερα και ευελπιστώ σε μια καλύτερη Βασικώς, αλλαγή. Βοήθησε και αυτός στο να φτάσει η ομάδα σε αυτή την ευρία με σκορ νίκη 4-0. Ικανοποιημένος από την ομάδα, ικανοποιημένος από τη δική σου απόδοση. From the beginning today, you start in the game. Are you satisfied of the game, of your condition? Yeah, I'm really happy for me and for the team also, because we're winning at home. It's good for us. It's good for the fans, and I feel really good today in the match. Είμαι πολύ χαρούμενος. Κερδίσαμε μέσα στο γήπεδό μας. Είμαι πολύ χαρούμενος για τον Πανετολικό και είμαι πολύ ευτυχισμένος γι' αυτό. Σε ένα παιχνίδι δεν είχες παίξει γιατί το ζήτησες ο ίδιος. Έχουν ξεπεραστεί αυτά τα προβλήματα που είχες? In one game you asked to not play. Are these problems past for you? Yeah, everything is okay now. I got my family with me, so I feel so good now. And then I feel the support from the team, from the staff, and from the people. So I feel really good now, right now. Όλα είναι πολύ καλά τώρα. Έχω και την οικογένειά μου που με στηρίζει, την ομάδα που με στηρίζει και τους παίκτες και το team που είναι κοντά μου. Και κάτι τελευταίο, αυτό που είδαμε σήμερα τον Πανατολικό είναι η δημιουργία να είναι αρκετά υψηλή. Το αποτέλεσμα το δείχνει με τα 4 γκολ. Αλλά είδαμε για τέταρτο συνεχόμενο παιχνίδι να μην δέχεται γκολ. Αυτό το στοιχείο, αυτό το πάντρεμα, αυτό το στοιχείο, των δύο στοιχείων, πού μπορεί να οδηγήσει τον Πανατολικό φέτος? We saw today not only creation, we did, Panathinaikos did 4 goals, but also 0. Also the defense, we had 0 back. Yeah, this. What is this? Is the stats? This is very important for us, for our defender, because they're working really good, and then also the goalkeeper. But I think it's this the teamwork. We're working all together, and then we try to keep the target on 0, and then we score goals. Είναι πολύ σημαντικό για μας, για τους αμυντικούς, για τον goalkeeper, αλλά είναι μια συλλογική δουλειά που γίνεται από όλη την ομάδα. So, και αν συνεχίσει έτσι, αυτό που μπορεί να φτάσει. And if it is continue, where we can see the team. Και να σκοράρει δηλαδή και 0 πίσω. And score and 0 back. Yeah, we hope so. I hope so. I hope so. It's continue like this, but we try always the best way to keep the targets on the 0 and we win and score goals. We hope this happiness continue in the future. Ελπίζω να συνεχίσουμε το ίδιο και να κρατάμε το 0 πίσω και ελπίζω να συνεχίσουμε σε αυτή τη κατάσταση.